Σύμφωνα με το μύθο, βρίσκεται στο τέλος μιας αιώνιας αναζήτησης. Το ιερό δισκοπότηρο είναι απείρως επιθυμητό, αλλά πάντα άπιαστο. Αποκαλύπτει τα μυστικά του μόνο στους εκλεκτούς που είναι ικανοί να τα κρατήσουν. Για 8 αιώνες διαδίδονταν πολλές ιστορίες που γοήτευαν τους ανθρώπους. Ιστορίες που περιέγραφαν τις περιπέτειες και τα κατορθώματα όσων τολμούσαν να το διεκδικήσουν. Από το βασιλιά Αρθούρο και τους υπότες της στρογγυλής τραπέζης, μέχρι τον ατρόμητο αρχαιολόγο Ινδιάνα Τζόουνς. Τι είναι τελικά το ιερό δισκοπότηρο? Ένας χαμένος θησαυρός που περιμένει να τον ανακαλύψουμε, ή μία μυθική επινόηση, αποκοίημα της μεσαιωνικής φαντασίας? Και γιατί έχει απασχολήσει τόσο πολύ το δυτικό πολιτισμό για περισσότερα από 800 χρόνια? The magic of the Holy Grail is that it's about something you can't have. It's something beyond our reach. It's something which hovers just outside real life. It's what's unattainable, which is really attractive. And that's part of our madness. It's also part of our mystery as human beings, that we are never satisfied, that there's always something there that is luring us on and on and on. Αλλά τι είναι το ιερό δισκοπότηρο, αυτό το έργο τέχνης για το οποίο εδώ και μία χιλιετία γίνονται έρευνες και βρίσκεται στην κορυφή των αναζητήσεων? Κανένας δεν είναι ακόμα σίγουρος, ακόμα και μετά από τόσες έρευνες. Στην ταινία «Ο κώδικας Ντα Βίντσι» που έσπασε τα ταμεία, έχει αναγνωριστεί ως απομεινάρι μιας μαγικής πέτρας που έπεσε από τον ουρανό για να αποκαλύψει τα μυστικά του χριστιανισμού. Η επικρατέστερη αντίληψη όμως που αφορά τον ορισμό του ιερού δισκοπότηρου είναι ότι πρόκειται για το δισκοπότηρο της Θείας Κοινωνίας που χρησιμοποίησε ο Ιησούς και οι μαθητές του στο Μυστικό Δείπνο. He took also the cup after the supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood, which shall be shed for you." Η σύντομη αναφορά στα γραπτά του Λουκά σε συνδυασμό με παρόμοιες αναφορές στο κατά Μάρκον και στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο είναι οι μόνες αναφορές που έχουμε στα χέρια μας από τη βίβλο που να αφορούν το δισκοπότηρο του Ιησού. Σε καμιά από αυτές δεν αναφέρονται οι λέξεις ιερό δισκοπότηρο. Χιλιάδες χρόνια μετά το Μυστικό Δείπνο χρησιμοποιήθηκε ο όρος ιερό δισκοπότηρο για πρώτη φορά από το Γάλλο ποιητή Chrétien de Troyes στο έπος του Le Conte du Graal, ο μύθος του Γκράαλ. He quite consciously is writing fiction. He uses the word conte, which means story. But even though it is maybe not necessarily true, it still contains important truths. Grail is a medieval French word, and originally there was nothing mysterious about it. A grail meant a large dish, a serving bowl, like you might have vegetables in on the table and pass it along for people to take things from. That is all it is. The word grail in itself has nothing mysterious about it at all. Η λέξη δισκοπότηρο από μόνη της μπορεί να μην περικλεί κανένα μυστήριο. Αλλά ο μύθος του Ντε Τρουά που μιλάει για τις περιπέτειες ενός νεαρού που τον έλεγαν Percival σίγουρα έχει μυστηριώδες τέλος, αφού τελειώνει με το δισκοπότηρο. It begins with a young Percival living in the forest with his mother. And the reason they live in the forest is because his father and his brothers have all been killed in the occupation of knighthood. So his mother has moved to the forest in the hopes that she can protect her son from this same profession. Of course, this is not to be. One day some knights ride through the forest, Percival sees them and is immediately seized with a desire to become one of them. So he goes off to become a knight, and he goes through various adventures, and he's still rather naive and rather stupid, but he learns as he goes along. He meets a man who gives him some very sound advice, at least what he thinks is sound advice, about the way a knight should behave, to be polite and courteous, and
rather reserved. He shouldn't keep asking questions. It's rude to keep asking questions. Αυτό λοιπόν έπρεπε να μάθει ο Πέρσιβαλ, να μην κάνει ερωτήσεις. Σύμφωνα με το μύθο, συνεχίζει το ταξίδι του και όταν πέφτει η νύχτα, αναζητά κατάλημα σε ένα μυστηριώδες κάστρο κρυμμένο σε ένα ύψωμα. Στο σημείο αυτό, ο Chrétien de Troyes μας δίνει την πρώτη γραπτή αναφορά της δραματικής συνάντησης του ανθρώπου με το ιερό δισκοπότηρο. His host is a wounded man, also known as the maimed king or the Grail king, who is sitting in an elaborate bed in a beautiful dining hall. He welcomes Percival, and while they are sitting and chatting, a mysterious procession goes through the room. And all we get in this whole scene is this image of an innocent person who doesn't understand and who's restrained from asking what it's all about. It's meant to be a mystery. Σύμφωνα με το μύθο, στη συνέχεια ο Πέρσιβαλ αποσύρεται στο δωμάτιο που του παραχώρησαν για να κοιμηθεί, σχεδιάζοντας να ρωτήσει το πρωί το βασιλιά για όσα συνέβησαν στην τραπεζαρία. Το πρωί που ξυπνά όμως στο κάστρο δεν βρίσκεται κανένας. Είναι πια αργά να ρωτήσει για το δισκοπότηρο. Percival does penance for 5 years for this and eventually learns that what he should have done was ask, whom does the Grail serve? He makes his way back to the Grail castle, we think, but we never know because Chrétien de Troyes left his work unfinished. Ο λόγος που ο Chrétien de Troyes άφησε το έργο του ημιτελές αποτελεί μυστήριο μέχρι σήμερα. Ο μεγαλύτερος γρίφος όμως που ο de Troyes άφησε πίσω του είναι το νόημα του απατηλού δισκοπότηρου. Το δισκοπότηρο του de Troyes φαίνεται να σχετίζεται με το μυστήριο της Θείας Κοινωνίας, μιας από τις σημαντικότερες τελετές της χριστιανικής θρησκείας. Και στην εποχή του de Troyes και στη σύγχρονη εποχή η τελετή της Θείας Κοινωνίας συμβολίζει το σώμα και το αίμα του Ιησού και μας θυμίζει τη σταύρωσή για τη σωτηρία των πιστών. In the Percival story, I think that what's happening is that Chrétien is offering a critique of knighthood. The emphasis is really on the dangers of a purely active secular life, a concern that not enough attention is being paid to spiritual matters. Τα μυστήρια ενός υλικού κόσμου έναντι ενός πνευματικού, άειλου κόσμου και το μυστήριο του ιερού δισκοπότηρου γοήτευαν τους αναγνώστες στην εποχή του Μεσαίωνα μετά το θάνατο του de Troyes το 1190. Η ιστορία του βρισκόταν συνεχώς στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος γιατί δεν είχε τέλος. Now there is nothing like an unfinished story to get people going. It immediately got all the other poets of the period, their imaginations were racing when they found this unfinished story. Once you've got something which is powerfully imagined, of course people are going to pick it up and make something else of it and use it for their own ends. Έτσι κάπως το ιερό δισκοπότηρο ξαναήρθε στο προσκήνιο, με νέα ταυτότητα και σύνθετο υπόβαθρο. Οι ιστορίες του Μεσαίωνα έκαναν πολλούς να αναρωτηθούν αν τελικά το δισκοπότηρο κατέληξε εδώ, στους μαραγδένιους λόφους της Αγγλίας. Θα μπορούσε άραγε να βρίσκεται στο πάτο αυτού του αρχαίου πηγαδιού. Στην αρχή του 13ου αιώνα, το ημιτελές έπος ενός Γάλλου ποιητή συγκλονίζει την κοινωνία του Μεσαίωνα. Το
Το ιερό δισκοπότηρο στο χριστιανισμό δεν έχει υπόσταση, είναι απλώς ένας συμβολισμός. Η αναζήτηση της αλήθειας από τους ανθρώπους όμως είναι πραγματικότητα και βρήκαν στις γραφές κρυμμένα νοήματα επί του θέματος. Για πολλούς συγγραφείς στην Ευρώπη αυτή η ημιτελής ιστορία απετέλεσε πηγή έμπνευσης και έβαλαν τη φαντασία τους να δουλέψει για να βρουν το τέλος. Αυτοί οι συγγραφείς διάνθησαν την ιστορία. Έτσι έχουμε σήμερα στη διάθεσή μας διάφορες εκδοχές που επαναπροσδιορίζουν την έννοια του δισκοπότηρου και εντείνουν το πέπλο μυστηρίου που το περιβάλλει. There are about 5 of them in a space of about 30 years. Well, given the speed at which things worked in the medieval world, that's extraordinary. It means that everybody was intrigued by it. Το έτος 1200 το δισκοπότηρο εμφανίζεται σε μία από τις εκδοχές του τέλους του έπους του Ντετουά, που τοποθετεί την προέλευσή του στα χρόνια του Ιησού από το Γάλλο συγγραφέα Ρομπέρ ντε Μπορόν. Οι μελετητές συμφωνούν ότι όπως και η ιστορία του Ντετουά είναι φανταστική, αλλά στην ιστορία του ντε Μπορόν το δισκοπότηρο από ένα απλό σκεύος σερβιρίσματος μετατρέπεται σε ένα εντελώς διαφορετικό και καθαγιασμένο πράγμα. Είναι πλέον το δισκοπότηρο της Θείας Κοινωνίας του Ιησού. Ο πρωταγωνιστής στην ιστορία του Ρομπέρ ντε Μπορόν είναι ο Ιωσήφ από την Αριμαθεία, που σύμφωνα με την Καινή Διαθήκη μετέφερε το σώμα του Ιησού μετά τη Σταύρωση. And when he took the body down from the cross, he used this dish to collect Christ's blood in it and kept it as a precious relic. And he was thrown in prison for being a Christian, a follower of Christ. And Christ came to him in prison and released him and told him what he must do with the Grail, which was to take it and take his followers with him and leave for the West. Ο ντε Μπορόν περιγράφει πως ο Ιωσήφ εκπληρώνει την αποστολή του από τους Αγίους Τόπους σε ένα μακρινό και μυστηριώδη προορισμό που καλείται η κοιλάδα του Άβαλον. Δεν προσδιορίζει όμως την ακριβή τοποθεσία αυτής της κοιλάδας. Όμως μέσα σε έναν αιώνα από τότε που γράφτηκε αυτό το διήγημα άρχισε να διαδίδεται μια παράδοση σύμφωνα με την οποία η κοιλάδα είναι εδώ, στη νοτιοδυτική ακτή της Αγγλίας, κοντά στο χωριό Glastonbury. Σύμφωνα με την τοπική παράδοση ήταν εδώ, ανάμεσα σε αυτούς τους λόφους, ο τόπος που κατέληξε το ιερό δισκοπότηρο μετά από ένα μακρύ ταξίδι. Σήμερα ορισμένοι αναρωτιούνται αν η παράδοση αυτή έχει κάποια βάση, αναζητώντας πιθανές τοποθεσίες στο Glastonbury, στις οποίες ενδέχεται να βρίσκεται το δισκοπότηρο. Part of the story is that when he came ashore, he had a staff in his hand, he stuck it in the ground, and it blossomed. It became a miraculous tree. It was a hawthorn tree, and it was like other hawthorns in England, which blossomed in the spring. But it also blossomed at Christmas, or round about Christmas. The original tree was cut down many centuries ago, but there are descendants of it, and this one on the hill here actually is a descendant of the original tree. And the only other trees like it are found in Palestine, in the Holy Land, and Syria, the very country Joseph is supposed to have come from. Αποτελεί αυτό το ασυνήθιστο δέντρο απόδειξη ότι η ιστορία του ντε Μπορόν είναι πραγματική? Ότι ο Ιωσήφ από την Αριμαθεία όντως έφτασε μέχρι εδώ? Ορισμένοι ασπάζονται αυτή την άποψη. Εν τούτοις, η πιο πιθανή εξήγηση είναι ότι το δέντρο αυτό το έφερε εδώ ένας προσκυνητής από τους Αγίους Τόπους κατά τη διάρκεια του Μεσαίωνα. Οι μύθοι όμως δεν πεθαίνουν τόσο εύκολα στο Glastonbury. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι ο κάτοχος του ιερού δισκοπότηρου, ο Ιωσήφ από την Αριμαθεία, ίδρυσε εδώ την πρώτη εκκλησία της Αγγλίας.
Η εκκλησία ονομάστηκε Lady Chapel προς τιμήν της Παναγίας και χτίστηκε το 1189. Κάτω από τα ερείπια της βρισκόταν κάποτε ένα ακόμα παλαιότερο οικοδόμημα που ενέπνευσε αυτή την παράδοση. There used to be a church here, which was so ancient that nobody knew who had put it here. It was called the Old Church. It was quite a simple building. It was made actually of wattle work, that is, twigs or rods bound together with clay and reinforced with sheets of lead, and was perhaps the first church in Britain. There were different stories about it, but the one which the Abbey approved and which most people regard as the story nowadays is that it was built by Joseph of Arimathea, and this was the first Christian community in Britain. But strangely enough, they never said that he brought the Grail with him. They never even mentioned the Grail, and they never claimed to have it themselves. They did eventually latch on to Joseph himself because it made Glastonbury one of the very first Christian places, almost before Rome itself, and politically that was very valuable, but they were very wary about the Grail. The Grail wasn't in the books, it wasn't in the Gospels, it was not something that the church ever recognized. So the monks were very careful not to claim ever that they had the Grail. Το ιερό δισκοπότηρο μπορεί να ήταν ένας μύθος για τους χριστιανούς μοναχούς του Glastonbury, όχι όμως και για την υπόλοιπη Αγγλία του Μεσαίωνα. Με το πέρασμα των αιώνων διαδίδονταν και άλλες ιστορίες για την προέλευση του ιερού δισκοπότηρου. Ο πιο δημοφιλής μύθος που επεκράτησε ήταν αυτός που αφορούσε το γνωστό πηγάδι του ιερού δισκοπότηρου. Χτίστηκε το 12ο αιώνα και τροφοδοτούνταν από τα νερά μιας υπόγειας πηγής. There is a belief, I don't know how old, a belief that the Holy Grail is actually down there, somewhere underneath the spring in some kind of underground chamber. And according to one version of the story, Joseph of Arimathea used the Grail to catch drops of the blood of Christ, which he preserved as a holy relic. And the blood down here is supposed in some miraculous way to tinge the water. Οι γεωλόγοι επισημαίνουν στους επισκέπτες ότι η κοκκινοπή απόχρωση του νερού οφείλεται στη μεγάλη ποσότητα σιδήρου που περιέχει το νερό. Η γοητεία του μύθου όμως επικρατεί της λογικής εξήγησης. Υπάρχει όμως κι άλλος ένας μύθος σύμφωνα με τον οποίο το ιερό δισκοπότηρο βρίσκεται σε ένα οχυρό στα ορεινά της Γαλλίας. Μπορεί κάποτε μια επαναστατική ομάδα αιρετικών χριστιανών να έκρυψε το δισκοπότηρο πίσω από αυτά τα επιβλητικά τείχη. Έγινε άραγε μια επική μάχη μέχρι θανάτου με έπαθλο το σημαντικότερο μνημείο της χριστιανοσύνης. Το 13ο αιώνα οι μεσαιωνικές γραφές για την αναζήτηση του Αγίου Δισκοπότηρου συνεχίζουν να συναρπάζουν το δυτικό κόσμο. Οι ποιητές εμπλουτίζουν την ημιτελή ιστορία του Chrétien de Troyes, επαναπροσδιορίσαν την έννοια του Δισκοπότηρου, δίνοντάς του μια νέα χριστιανική διάσταση για να προσελκύσουν και τους χριστιανούς αναγνώστες. The Grail writers seem to be saying that through this mysterious object on earth, it was possible to achieve a sort of, if we may say so, a sort of hotline to God. What it promises you is something quite extraordinary, which is on the edges of medieval religion. It's the idea that it is possible, while you're still alive, to see God face to face. It's the thing that you can only achieve if you're the finest knight in the world and the one who is spiritually pure. Για τους μεσαιωνικούς συγγραφείς, ο μικρός και αφελής Πέρσιβαλ δεν μπορούσε να τα καταφέρει. Έγραφαν πλέον για τους πιο λαμπρούς υπότες,
για το βασιλιά Αρθούρο και τους υπότες της στρογγυλής τραπέζης. Η ιστορία του βασιλιά Αρθούρου υπήρχε 700 χρόνια πριν αρχίσουν οι συγγραφείς που έγραφαν για το Ιερό Δισκοπότηρο να εμπλουτίζουν το νέο μύθο τους με έναν παλιότερο. Ο μύθος του βασιλιά Αρθούρου περιγράφει τις ηρωικές του προσπάθειες να ενώσει όλους τους ανθρώπους στην Αγγλία σε ένα βασίλειο που θα προστατευόταν από τους γενναίους υπότες. Τον 15ο αιώνα, ο Σερ Τόμας Μάλορι, υπότης και ο ίδιος, έγραψε το μεγαλύτερο σύγγραμμα στη λογοτεχνία που αφορά την αναζήτηση του Ιερού Δισκοπότηρου από το βασιλιά Αρθούρο. Οι αναγνώστες του πίστευαν ότι παρέθετε τις ηρωικές πράξεις των ανθρώπων που διέθεταν αγνό πνεύμα. One thing we can say for sure about Sir Thomas Malory is that he was not the kind of knight who would have succeeded on the Grail quest. And when he writes the Morte d'Arthur, which is this massive text dedicated to the idea of chivalry and knighthood, he is in fact in prison for, among other things, assaulting an abbot, cattle stealing, and rape. He was concerned with perhaps his own spiritual state and the state of England at this time. The times in which he is living are not times of proper knightly conduct. Proper knightly conduct has gone out the window. And so what he does in this Grail quest is try and see if this ideal of knighthood that Arthur and his knights have explored up to this point can work in the pursuit of something spiritual. And I think the answer he gets is no, it doesn't work. Ο χαρακτήρας κλειδί στο βιβλίο του Μάλορι είναι ο Σερ Λάνσελοτ, τυπικό δείγμα της ανθρώπινης αδυναμίας. Ο Λάνσελοτ τρέφει παράνομο και άσβεστο πάθος για τη γυναίκα του βασιλιά Αρθούρου, τη βασίλισσα Γκουίνεβιρ. Το γεγονός αυτό, κατά τα λεγόμενα του Μάλορι, όχι μόνο τον καθιστά ανάξιο να έχει στα χέρια του το Ιερό Δισκοπότηρο, αλλά συμβάλλει και στην καταστροφή του βασιλείου του Αρθούρου. By an irony, Lancelot, whose sin would prevent him from ever achieving the quest of the Holy Grail, begets a knight who will do it. Galahad is introduced because the author needs to have somebody who is perfectly pure and good to achieve the Grail. Σύμφωνα με τον Μάλορι και άλλους συγγραφείς, ο Γκάλαχαντ βρίσκει τελικά το Ιερό Δισκοπότηρο κάπου στη Μέση Ανατολή, σε μια μυστηριώδη πόλη που λεγόταν Σάρας. Αυτό που θα κορύφανε το δράμα στο βιβλίο, η τελική μάχη του Γκάλαχαντ και η επαφή του με το Δισκοπότηρο, τελικά προκαλεί το αντίθετο. When Galahad finally looks into the Grail, we, the readers, don't get to see what he sees. All it says is that Galahad began to tremble when he beheld the spiritual things. What those things are, we never know. The reader is left with a real sense of frustration, I think. What did he see? And the text doesn't tell us. After he's seen what seems to be indescribable, Galahad pronounces himself satisfied and asks to die at that moment and please go up to heaven. He has no reason to live any longer. Παρόλο που το βιβλίο του Μάλορι μας απογοητεύει, φαίνεται να περιέχει ένα κρίσιμο σημείο που θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε όλες τις μεσαιωνικές ιστορίες που έχουν γραφεί για το Δισκοπότηρο. Το Δισκοπότηρο που βλέπει ο Γκάλαχαντ εμφανίζεται στο κέντρο μιας μυστηριώδους ιεροτελεστίας που θυμίζει την τελετή της Θείας Κοινωνίας, όπως το Δισκοπότηρο στο πρωτότυπο διήγημα του Chrétien de Troyes. Κάθε προκλητικά άπιαστη εμφάνιση του Δισκοπότηρου στη λογοτεχνία συνδέεται με τη σταύρωση του Ιησού. Πολλοί μελετητές πιστεύουν ότι οι συγγραφείς του Μεσαίωνο που έγραφαν για το Δισκοπότηρο είχαν κι άλλον ένα στόχο πέρα από το να διασκεδάσουν τους αναγνώστες. Θεωρούν αυτές τις ιστορίες επιβεβαίωση ότι η τελετή της Θείας Κοινωνίας λάμπανε χώρα και σε καιρούς τους οποίους υπήρχαν αιρέσεις που απέρριπταν αυτή την τελετή, καθώς και τους παπάδες που ηγούνταν αυτής. Μια αίρεση στη Γαλλία που ονομάζεται Κάθαρς ξεχώριζε λόγω του φανατισμού και της δύναμης που την διακατήχαν. Η καρδιά της πίστης τους βρισκόταν εδώ, σε ένα οχυρό στα Πυρηναία που αποκαλούσαν Montségur.
Περίπου 300 χρόνια πριν, ένας Γερμανός μοναχός, ο Μάρτιν Λούθερ, εξέφρασε την ίδια απόρριψη της παπικής μεσολάβησης και εισήγαγε τον προτεσταντισμό, την επανάσταση των Cathars εναντίον της Εκκλησίας. The Cathars believed that the world had been created by the devil, that the world was evil, and that it was the function of every man and woman to release themselves from the bounds of the earth. The Cathars regarded themselves as the true Christians. They regarded their faith as the faith of Jesus and the apostles, which had later been manipulated and destroyed by Rome. The Cathars believed the Pope was the Antichrist. Ήταν οι ιστορίες με το Δισκοπότηρο μια έκκληση να στραφεί ο κόσμος εναντίον των Cathars και των άλλων αιρέσεων που απειλούσαν την Εκκλησία. Κάποιοι μελετητές θεωρούν ότι ισχύει το αντίθετο, ότι δηλαδή υποστήριζαν τους Cathars. Μεταφράζουν την ικανότητα του Ιερού Δισκοπότηρου να οθεί τους πιστούς εναντίον του Θεού ως μια εύγλωτη έκφραση της φιλοσοφίας των Cathars. The Grail legends present a personal journey of the Grail Knight to a spiritual experience. And we have to ask, what religion does that find a happy home in? Not necessarily in the religion coming from Rome, because if that were the case, we would have had a priest standing between the experience and the Grail Knight, because Rome mediated the religious experience. The Cathars took a person directly to the source of that divinity, and that was the heart of their faith. Όποια κι αν είναι η αλήθεια, ήταν γραφτό οι Cathars να έχουν βίαιο τέλος. Παπικά στρατεύματα εισέβαλαν στο οχυρό τους το 1244. Ορισμένοι ερευνητές πρόσθεσαν ένα ενδιαφέρον σημείο σε αυτό το κομμάτι της ιστορίας, καθώς έδωσαν στους Cathars έναν εντελώς καινούριο ρόλο στο κυνήγι του Δισκοπότηρου. Διατείνονται ότι οι Cathars μπορεί να κατήχαν το Δισκοπότηρο και να το κρατούσαν μακριά από το διαβολικό κόσμο πίσω από τα επιβλητικά τείχη του Montségur. The enemies, the Catholic armies, broke through from the east here. They took a redoubt, the final redoubt. And the Cathars holding this castle knew that all was over. There was nothing more they could do. They had to capitulate, for they knew they were going to be burned alive for their faith. The night before the castle had to be finally given up, 4 parfaits, 4 Cathar priests who had been hidden in the castle were let down by ropes, taking the Cathar treasure. Now, what was this treasure? It wasn't gold, jewels, and coin, because that had all been taken out a couple of months earlier. Was it the Grail? I don't believe for a moment myself that it was the Holy Grail, but it is possible they had their own sacred things, their own sacred books or relics, whatever. But on the whole, the Cathars rejected such material things. This is one reason why they turned away from the Catholic Church. They felt it was too material. There is no link at all, in real terms, between the Cathars and the Grail. Indeed, they would have been horrified to have been associated with it. Μια νέα ριζική θεωρία που αφορά το Ιερό Δισκοπότηρο κέρδισε έδαφος και έγινε αποδεκτή 2.000 χρόνια μετά τη Σταύρωση του Ιησού. Άρα για αυτό το έργο τέχνης μας αποκαλύπτει όντως ένα στοιχείο που να δείχνει ότι το Δισκοπότηρο συνδέεται με τη ζωή του Ιησού. Μέχρι τον 20ο αιώνα βλέπαμε το Ιερό Δισκοπότηρο μέσα από τα μάτια των μεσαιωνικών συγγραφέων που έγραψαν πρώτη φορά για αυτό. Το 1975 μια ομάδα Άγγλων κομικών δημιουργεί την ταινία «Οι Monty Pythons και το Ιερό Δισκοπότηρο» και επαναφέρει το θέμα στο προσκήνιο με καυστικό χιούμορ. When Monty Python and the Holy Grail came out, it demythologized the power of the notion of the Grail, and then Holy Grail became part of common parlance.
The term Holy Grail has become a kind of catch-all term for some kind of ultimate objective. Oh, it's the Holy Grail of this. Well, my Holy Grail is to do that. And you want the Holy Grail of cleansing powder? Here's the Holy Grail of toothpaste. One of my favorites is the Holy Grail of Tupperware, and that, in the early days, apparently the bowls used to make a rude noise when you opened them. The Holy Grail of Tupperware was to find a silent bowl, which didn't when you opened it. 25 χρόνια μετά τους Monty Pythons, το ιερό δισκοπότηρο πήρε νέα μορφή. Μετά την προβολή της ταινίας «Ο κώδικας Da Vinci», ο συγγραφέας του βιβλίου, ο Dan Brown, ξύπνησε το ενδιαφέρον του κοινού για το ιερό δισκοπότηρο, επαναπροσδιορίζοντάς το όχι πλέον σαν αντικείμενο, αλλά σαν ανθρώπινη ύπαρξη. Σύμφωνα με την ιστορία του Brown, μόνο ο μεγάλος ζωγράφος της αναγέννησης, Λεωνάρντο ντα Βίντσι, άφησε ένα κωδικοποιημένο μήνυμα ορίζοντας την ανθρώπινη υπόσταση του δισκοπότηρου στην τοιχογραφία του που απεικονίζει το μυστικό δείπνο. Ο κώδικας Da Vinci επικεντρώνεται στο γεγονός ότι το ιερό δισκοπότηρο του Ιησού, που συνδέεται συνήθως με το μυστικό δείπνο, απουσιάζει από τον πίνακα του Da Vinci. Η εσκεμμένη παράληψή του από τον ζωγράφο έγινε για να μας δείξει ότι στην πραγματικότητα το ιερό δισκοπότηρο βρίσκεται στα αριστερά του Ιησού, στο πρόσωπο του μαθητή Ιωάννη. Στο βιβλίο αναφέρεται ότι δεν είναι ο Ιωάννης αλλά η Μαρία η Μαγδαληνή, ο πιο πιστός θηλυκός ακόλουθος του Ιησού. Ακόμα και σαν μία απλή ταινία φαντασίας, ο κώδικας Da Vinci αφήνει να εννοηθεί ότι ο Ιησούς έκανε ένα παιδί με τη Μαρία τη Μαγδαληνή και ότι η Μαρία ήταν το ιερό δισκοπότηρο, το δοχείο μέσα στο οποίο υπήρχε το αίμα του Ιησού. Επίσης, σύμφωνα με τη θεωρία αυτή, το τρομερό αυτό μυστικό έμεινε κρυφό σχεδόν για 2.000 χρόνια. Η αντιφατική πρόταση του κώδικα Da Vinci βασίζεται ουσιαστικά σε μια θεωρία που προτάθηκε από τον συγγραφέα Michael Bagent στο best seller του Holy Blood, Holy Grail το 1980. Ο Bagent λέει ότι ο ίδιος και οι συνεργάτες του ξεκίνησαν τη μελέτη τους επικεντρώνοντας την προσοχή τους στο γαλλικό μεσαιωνικό ορισμό για το ιερό δισκοπότηρο. In several of the original manuscripts, the word used for the Holy Grail is one word, the son Γκράαλ, the Holy Grail. But we realized that it could be split differently into son Real, blood royal. In our book, the Grail is the supreme symbol of Mary Magdalene bearing the child of Jesus, bearing the holy blood, the line of David. She is the Holy Grail. And this led us to the conclusion that our concept of the last 2,000 years of Christian history has been fundamentally wrong. Effectively, we've been fed a... Σύμφωνα με το βιβλίο Holy Blood, Holy Grail, η ανίποτη αλήθεια είναι ότι η Μαρία η Μαγδαληνή μετουσιώνεται στη Γαλλία του σήμερα μετά τη σταύρωση του Ιησού, ενώ είναι έγκυος στο παιδί του. Στο βιβλίο αναφέρεται ότι οι απόγονοι αυτού του παιδιού αναμίχθηκαν με τους ντόπιους, ιδρύοντας τελικά την πρώτη γαλλική μοναρχική δυναστεία των Merovingians. Οι συγγραφείς διατείνονται ότι παρόλο που αυτή η γενιά βασιλέων έληξε τον 18ο αιώνα, οι απόγονοι των Merovingians και κατά συνέπεια οι απόγονοι του Ιησού είναι ζωντανοί σήμερα και συγκροτούνται για να ασκήσουν δραματική παρέμβαση στο χώρο της πολιτικής. Η θεωρία επεκτείνεται ακόμα περισσότερο και υποστηρίζει ότι το βασιλικό αίμα προστατευόταν και προστατεύεται ακόμα από μια μυστική κοινωνία που ονομάζεται Μοναστήρι του Σιών. Λέγεται ότι τα μέλη της περιλαμβάνουν μερικά από τα μεγάλα μυαλά του δυτικού πολιτισμού. Από το φυσικό Ισαάκ Νιούτον μέχρι τον συγγραφέα Βίκτορ Ουγκό και τον Λεωνάρντο ντα Βίντσι, ο οποίος σύμφωνα με την ταινία «Ο κώδικας Da Vinci» δεν μπορούσε να μην δείξει στο έργο του το μεγάλο μυστικό που κρατούσε. Αυτή η αμφισβήτηση της ιστορίας του χριστιανισμού
και ο επαναπροσδιορισμός του Ιερού Δισκοπότηρου εξαγρίωσε πολλούς χριστιανούς, ενώ παράλληλα συνάρπασε ορισμένους πιστούς. Controversial? Certainly. Plausible? Yes. But is it true? I think so. Οι περισσότεροι ειδικοί διαφωνούν. Το 2004 η New York Times αποκαλεί το βιβλίο Holy Blood, Holy Grail ψεύτικο και κοινή ανοησία. Το περιοδικό Times ασκεί δυσμενή κριτική στους συγγραφείς του βιβλίου ότι κατασκευάζουν μια θεωρία που δεν βασίζεται σε αληθινά γεγονότα και αποδείξεις, αλλά σε εικασίες. What they're doing is picking out bits, details, which have absolutely nothing to do with each other, putting them next to each other, and simply by putting them next to each other, there's a connection suddenly. But there's no real connection. And it's an example of how, if you want to write a work of fictional history, how to do it. Οι περισσότεροι μελετητές λένε ότι ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι δεν άφησε κανένα κρυμμένο μήνυμα σχετικά με το ιερό δισκοπότηρο στο έργο του «Ο Μυστικός Δείπνος». Πολλοί πιστεύουν ότι παρέλειψε το δισκοπότηρο του Ιησού γιατί απλώς δεν το θεωρούσε σημαντικό, εφόσον ήθελε να απεικονίσει τη σκηνή που ο Ιησούς σοκάρει τους μαθητές του, δηλώνοντάς τους ότι κάποιος από αυτούς θα τον προδώσει. Με αυτή την έννοια, το έργο του Λεωνάρντο ντα Βίντσι είναι ίδιο με όλα τα έργα με το ίδιο θέμα που ζωγράφισαν οι καλλιτέχνες της αναγέννησης που προηγήθηκαν αυτού. The cup doesn't appear in any of the major large-scale depictions of the Last Supper in Italian art. There never is a cup. So we have a very firm tradition. Leonardo was following in that tradition. We cannot therefore make a big deal about the fact that there is no chalice in front of Christ in Leonardo's Last Supper. Ποια είναι όμως η φιγούρα στα αριστερά του Ιησού στην τοιχογραφία του Ντα Βίντσι, ο Ιωάννης ή η Μαρία η Μαγδαληνή που αποκαλείται ιερό δισκοπότηρο? Η έρευνα σχετικά με το ιερό δισκοπότηρο συνεχίζεται παρατηρώντας πιο προσεκτικά την ανδρόγυνη φιγούρα που κάθεται αριστερά του Ιησού στο μυστικό δείπνο του Ντα Βίντσι. In earlier Last Suppers, you often saw St. John depicted as an adolescent. It's standard, it was a convention. He is typically depicted as not having a beard, for instance, as having long hair, as being younger and more beautiful than the others, who are usually shown as rather grizzled and very bearded and rather old, and therefore perhaps could be said to look slightly more feminine. But people would no more think of changing one of the disciples into a woman than they would of going to the moon. Μια πιο λεπτομερής εξέταση απορρίπτει επίσης και οποιοδήποτε ισχυρισμό σχετικά με το μοναστήρι του Σιών, τη μυστική κοινωνία που υποτίθεται ότι απαρτίζεται από τους απογόνους του Ιησού και κρατούν το δισκοπότηρο με το αίμα του. Η πρώτη απόδειξη για τους Σιωνιστές ήταν μια συλλογή ντοκουμέντων που βρέθηκε στην Εθνική Γαλλική Βιβλιοθήκη. Στις αρχές της δεκαετίας του 70 όμως αυτά τα ντοκουμέντα εκτέθηκαν ως σύγχρονες πλαστογραφίσεις που κατασκευάστηκαν από τον Πιέρ Πλαντάρντ, έναν εγκληματία που είχε στο μητρό του καταγεγραμμένες απάτες. Με τους περισσότερους μελετητές να απορρίπτουν τους αντιφατικούς ισχυρισμούς που υπάρχουν στα βιβλία Holy Blood, Holy Grail και Κώδικας Ντα Βίντσι, το ερώτημα παραμένει: τι κάνει όλα τα βιβλία που έχουν ως θέμα το ιερό δισκοπότηρο τόσο δημοφιλή? Conspiracy theories are always quite popular, you know. People like this sort of idea of being on the inside track with something very important. And in this particular case, there is the anti-Christian and particularly the anti-Catholic angle, which is welcome because there are many people who would like to see Christianity, or specifically the Catholic Church, discredited. Έχουν περάσει 8 αιώνες από τότε που ξεκίνησε η ανθρώπινη αναζήτηση της αλήθειας σχετικά με το Άγιο Δισκοπότηρο.
Μπορεί να μην προφέρουμε πια τη λέξη με σεβασμό και μυστικότητα, όπως οι προγονείς μας, αλλά το μυστήριο παραμένει. Γιατί μετά από 800 χρόνια μας συναρπάζει ακόμα τόσο πολύ το θέμα αυτό? Τι αποκαλύπτει για εμάς? I think that everyone is interested in finding out, why are we here? What is the reason? And I think that the Grail quest stories hint at that. There's always a mystery or a secret attached to the Grail, and the idea often is, if I can find out what that secret is, that will help me better understand what it is I'm doing here. The Grail search is as relevant to us now as it was to the people then. It's a quest for truth. It's a beautiful symbolic quest. And of course, it resonates to us 1,000 years later, because we too are lost and are asking for our place in the universe. Is the universe just a mechanical structure that was created billions of years ago and will be destroyed in billions of years more, and we are nothing? Or are we something important, an integrated, integral part of a divinely inspired universe? That's the question, and that's the Grail search for the answer for that question. They're looking for a key. They're looking for a key which solves all the problems of this incredibly complex modern world we live in. There must be just one nice simple answer, and the Grail stands for that missing key. The Grail and the search for the Grail is not so much about attaining the physical object as it is about the search for self, about learning about one's limitations, learning about where one's weaknesses are and trying to overcome them. It is the process and not the end result, which is what is so compelling about the Grail and Grail quest stories. The quest for self-improvement, I think, is by definition the most difficult quest of all. And I think writers like Chrétien and Mallory in their Grail quest stories are emphasizing the need to at least try. I think the search for the Grail is not so much a search for self-improvement as it is a quest for self-transformation. That there is that in us which is always yearning to be released. We know that we are the fetus of our higher selves. And this seems to be something that is coded into us, that we have a destiny, that we have a higher purpose and an essential self. And so the Grail serves as the talisman, the lure to become what is part of our higher destiny. Εάν το ιερό δισκοπότηρο είναι ένας μύθος που έπλασε ο άνθρωπος, ο κύκλος της έρευνας ολοκληρώνεται. Εμείς οι ίδιοι κρατάμε το κλειδί για τις απαντήσεις που ζητάμε.